Καλησπέρα. Πάμε να δούμε σήμερα μία γρήγορη προπόνηση, την οποία μπορεί να την κάνει ο καθένας από εσάς, ανεξαρτήτως επίπεδου, στο σπίτι του ή οπουδήποτε, χωρίς να έχει τον παραμικρό εξοπλισμό. Μαζί με το ζέσταμα θα είναι πολύ γρήγορη, θα διαρκέσει περίπου στα 35 με 40 λεπτά και θα προσαρμόσει ο καθένας το επίπεδο και τη δυσκολία της άσκησης, ώστε να του βγει να είναι τόσο απαιτητική όσο θέλει ο καθένας. Ξεκινάμε. Πάμε να ζεσταθούμε. Στροφές μεγάλες, τεντωμένα χέρια. 3, 2, 1. Πάμε αλλαγή. Τρία, 2, 1. Ωραία. Σηκώνουμε αντίχειρες και πάμε. Ενώνονται πάνω, κρατάμε χέρια τεντωμένα. Πάμε για 6, 5, 4, 3, 2, 1. Και τώρα θα μείνουμε ψηλά και πάμε με τεντωμένα χεράκια να κάνουμε δονησούλες μπροστά πίσω. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Δεν ρίχνουμε χέρια, ανοίγουμε στο πλάι και πάμε στροφές για 10, 9, 8, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Χαλαρώνουμε. Κάνουμε χέρια, πάμε να κάνουμε λίγο στροφές. 3, 2, 1. Αλλαγή. 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1. Χαλαρώνουμε. Πάμε να πλέξουμε λίγο τους καρπούς μας. Για 5, 4, 3, 2, 1. Ωραία. Πάμε και μακριά. Ανοίξτε, γυρίξτε και το πόδι. Ανοίγουμε καλά τον θώρακα. 4, 3, 2, 1. Κανένα. Ωραία. Και πάμε όπως είμαστε να κάνουμε και μερικές στροφές στο κεφάλι. Μεγάλη στροφή. Κλείστε μάτια να ευχαριστείτε. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε 30 ανατάσεις διατάσεις, 30 γονατάκια ψηλά και 30 καθισματάκια. Οπότε, πήγαμε. Ωραία. Πάμε και 30 high knees, όσο μπορείτε ψηλά. Σούπερ. Και πάμε να κάνουμε και μία 20 από καθίσματα. Να ζεσταθούμε, ανοίξτε πόδια, χαμηλώστε καλά και πάμε. Λοιπόν, χαλαρώστε. Νομίζω είμαστε ωραίοι και ζεσταμένοι. Πάμε να σας πω τι θα κάνουμε σήμερα. Θα κάνουμε ένα EMOM 30 λεπτών. Τι σημαίνει αυτό? EMOM είναι τα αρχικά του every minute on the minute. Άρα ουσιαστικά έχουμε να εκτελέσουμε μία άσκηση και όσο πιο γρήγορα την εκτελέσουμε, τόσο περισσότερο διάλειμμα θα μας μείνει στο λεπτό.
Δηλαδή, λέμε ότι το ρολόι ξεκινάει τώρα. Θα χρειαστεί να έχετε ένα ρολόι, το κινητό σας ή οτιδήποτε. Εγώ θα έχω ένα χρονομετράκι, στο οποίο ξεκινάει ο χρόνος και λέμε ότι βάζω στον εαυτό μου ένα EMOM με 2 push-ups. Ξεκινάει ο χρόνος τώρα και κάνω 1, 2. Τα έκανα σε 8 δευτερόλεπτα. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχω 52 δευτερόλεπτα διάλειμμα για να ξαναμπω ξανά. Αν εγώ τελείωνα τα push-ups μου τώρα, στα 20 δευτερόλεπτα, αυτό σημαίνει ότι θα είχα 40 δευτερόλεπτα διάλειμμα. Οπότε όσο πιο γρήγορα εκτελέσω την άσκηση, τόσο περισσότερο διάλειμμα μου μένει. Κατανοητό νομίζω. Το EMOM που θα κάνουμε για να μην είναι τόσο βαρετό και για να είναι μια προπόνηση full body, γιατί μπορεί να γίνει πολύ δύσκολο εκτελώντας μονάχα μία άσκηση, θα έχουμε 3 κύκλους 10 διαφορετικών ασκήσεων. Οπότε κάθε λεπτό, για τα επόμενα 10 λεπτά, θα εκτελούμε μία διαφορετική άσκηση, τον οποίο θα επαναλάβουμε 3 φορές. Άρα σύνολο 30 λεπτά. Οι ασκήσεις θα σας τις λέω λίγο πριν μπούμε. Είναι κάθισμα με άλμα, push-ups, χτυπήματα ώμους, spike push-ups, εκρηκτικές προβολές, στάσεις στον τοίχο, κάθισμα, spike lift, sit-ups και 10 burpees. Το επίπεδο μπορεί να το προσαρμόσει ο καθένας ανάλογα με το πόσο σκληρά θέλει να δουλέψει. Δηλαδή, εγώ θα μπορούσα για παράδειγμα τα push-ups να τα κάνω, η δεύτερη άσκηση θα είναι push-ups, να τα κάνω στα γόνατα. Αυτό που μας νοιάζει είναι να έχετε σε όλες τις ασκήσεις το μέγιστο εύρος κίνησης, δηλαδή το χέρι να κλειδώνει για παράδειγμα στα push-ups και η μύτη να κουμπάει κάτω. Το ίδιο στα καθίσματα να κατεβαίνουμε κάτω από τις 90 μοίρες, στο wall sit να είμαστε όμορφα, γενικά οι ασκήσεις να εκτελούνται πολύ ωραία και τεχνικά. Δεν υπάρχει λόγος να κάνουμε 20 push-ups, τα οποία τα push-ups μας να είναι εδώ. Ή να είναι εδώ. Προτιμάμε γονατάκια, ωραία, τεχνικά, κάτω και πάνω. Λοιπόν, έχουμε το ρολογάκι. Είμαστε έτοιμοι. Η πρώτη άσκηση είναι jump squat, κάθισμα με άλμα. Εγώ θα έχω ένα εύρος επαναλήψεων, το οποίο ανάλογα με το επίπεδό σας, επαναλαμβάνομαι τώρα, θα το προσαρμόσετε εσείς όπως θέλετε. Πρώτη άσκηση jump squat και θα πάω για 10 καθίσματα με άλμα. Κάθε λεπτό θα κρατάω εγώ τον χρόνο για εσάς, ακούτε όμως να μπαίνετε. 3, 2, 1, πήγαμε. 10 καθίσματα με άλμα. Αν σας είναι πολύ εύκολο, μπορείτε να πάρετε έξτρα κιλά. Αν τα 10 είναι πολύ δύσκολα, μπορούμε να χαμηλώσουμε επαναλήψεις. Οι ασκήσεις θα είναι διαφορετικές, κάτω κορμός, πόδια, άνω κορμός, αεροβικές, για να μην κουράσουμε πάρα πολύ μια συγκεκριμένη μυϊκή ομάδα και για να έχουμε δουλέψει σε 30 λεπτά όλο μας το σώμα. Έχουμε ακόμα 20 δευτερόλεπτα και θα πάμε για push-ups. Θα πάμε για 8 push-ups. 9, 8, 3, 2, 1, πάμε. Επόμενη, εδώ να μην επαναλαμβάνομαι, μπορείτε να βάλετε γόνατα, μπορείτε να κάνετε push-ups με έκρηξη, push-ups με έξτρα βάρος ή οτιδήποτε θέλετε. Επόμενη θα είναι shoulder tap. Το shoulder tap είναι ουσιαστικά τα χτυπήματα στους ώμους. Θα πάμε για 24 shoulder taps. Οι σανίδες θα είναι εδώ και θα πάμε για χτυπηματάκια. Έχουμε ακόμα 20 δευτερόλεπτα διάλειμμα. Τέσσερα, 3, 2, 1, πάμε. 6, 7, 8, 9, 10,
2, 23, 24. Επόμενη άσκηση που θα μπούμε είναι τα pike push-ups. Pike push-ups είναι τα push-ups για τους ώμους. Είναι μια ιδιαίτερα απαιτητική άσκηση, οπότε προσέξτε πολύ την στάση σας. Δείχνω γρήγορα μία πριν μπούμε. Από σανίδα, κρατώντας τεντωμένα χέρια και πόδια, πλησιάζουμε μπροστά μέχρι να γίνει μία γωνίτσα και ανάλογα την δύναμή μας και πόσο την έχουμε δουλέψει, κατεβαίνουμε. Είτε τελείως, είτε λίγο λιγότερο. Θα πάμε για 5 pike push-ups. 3, 2, 1, πάμε. Τέλεια. Μας μένει καλό διαλυματάκι, βέβαια εξαρτάται. Μπορεί κάποιος να πήγαινε για 10 pike push-ups, οπότε στα 10 pike push-ups προφανώς θα είχε λιγότερο διάλειμμα. Το προσαρμόζεται. Πρέπει να το έχω πει πάνω από 10 φορές. Επόμενη είναι οι εκρηκτικές προβολές. Εκρηκτικές προβολές θα πάμε για 14. Δείχνω μία πριν μπούμε. Άνοιγμα, ακουμπάει το γόνατο κάτω και πάμε αντίθετο χέρι-πόδι και κάνουμε προβολές. Αν κάποιος δεν θέλει έτσι να ανεβάσει λίγο παλμούς, μπορεί να πάρει λίγο βάρος και να τις κάνει στατικές. Θα μένει λιγότερο διάλειμμα όμως. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Άνασα. Η επόμενη θα είναι wall climb. Στάστε στον τοίχο. Ανοιχτά χεράκια, ανοιχτές παλάμες, λίγο προς τα έξω αντίχειρας. Ανεβαίνουμε, ποδαράκια ψηλά, μετράμε μέχρι το 15 και κατεβαίνουμε. Χρονόμετρο, 2, 1, πάμε. Δεκατρία, 14, 15. Αν για κάποιον είναι πολύ δύσκολο το wall climb, μπορείτε να κάνετε στάση pike, η αρχική στάση των pike push-ups. Επόμενη που θα κάνουμε είναι ένα wall sit, μια στάση στον τοίχο για 20 δευτερολεπτάκια. Πολύ ok. Και εδώ πέρα, αν σας είναι πολύ εύκολο, που πιθανόν για πολλούς θα είναι εύκολο, αν κάνετε πόδια, μπορείτε να πάρετε έξτρα βάρος, οτιδήποτε έχετε κοντά σας, για να γίνει πιο δύσκολο. 7, 6, 5, 20 δευτερόλεπτα θα κρατήσω εγώ, 2, 1, χαμηλώνω. Εννέα, 8, 3, 2, 1. Επόμενη άσκηση είναι pike lift. Είναι μια άσκηση για κορμό. Θα καθίσουμε κάτω. Κεντρώνουμε ποδαράκια, ωραίες μυτούλες. Όσο μπορούμε έξω στήθος, πάνω κεφάλι και φέρουμε τα πόδια μας μπροστά. Και ανάλογα το επίπεδό μας πάμε είτε για 1-1 είτε για 2-2. Πάμε για 12 επαναλήψεις. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
επόμενη είναι τα sit-ups. Sit-ups είναι η κοιλιακή που δίνουμε όθηση με τα χέρια μας. Ιδανικά έχετε ανοιχτά τα πόδια σας. Εδώ κλωτσάμε με τα χέρια και ανεβαίνουμε. Όλος ο κορμός πρέπει να ανέβει καλά επάνω, να μην μείνει εδώ, αλλά εδώ. Πάρτε ανάσα, θα πάμε για 10 sit-ups. Σε 10 δευτερόλεπτα μπαίνουμε. 4, 3, 2, 1. Πάμε. Τέλεια. Και η τελευταία άσκηση, αγαπάμε να τη μισούμε, είναι τα burpees. Burpees είναι μια άσκηση η οποία στην αρχή μπορεί να σας φαίνεται πάρα πολύ δύσκολη, ειδικά αν δεν την έχετε ξανακάνει, οπότε θα δείξω στα γρήγορα πριν έρθει το λεπτό μας για να μπούμε την πιο εύκολη εκδοχή. Κάνουμε πηδηματάκι, κάτω πόδια, ανοίγουμε και πάμε κάτω. Αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο burpees όταν έρθουμε πάνω. Ακριβώς η ίδια εκδοχή, όχι τόσο δύσκολη, είναι να μην ακουμπήσει το στήθος κάτω και να πάμε πάνω. Αυτό είναι ένα down-up. Εγώ θα κάνω 5 burpees. 2, 1, πάμε. Μπορεί να έκανα και 6, θα τα κρατήσουμε 6 λοιπόν. Ανάσα και αυτός ήταν ο ένα μας κύκλος. Πίνουμε μια σταλίτσα νερό, έχουμε 30 δευτερόλεπτα διάλειμμα. Και ξεκινάμε από την αρχή με τα jump squat. 12 αν δεν κάνω λάθος. 4, 3, 2, 1. Πάμε. 4, πηδάτε ψηλά, χαμηλώνετε, όθηση με τα χέρια. 12. Δεύτερη είναι τα push-ups. 8 αν θυμάμαι καλά επιλέξαμε, οπότε πάμε για 8 ξανά. 15 δευτερόλεπτα. 10. 4, 3, 2, 1. Πάμε. 8. Πώς κάναμε 10. Τα έκανα τώρα, δεν θυμάμαι. Νομίζω 8 κάναμε, θα μείνουμε και εδώ στα 10. Η επόμενη είναι τα shoulder taps, χτυπήματα στους ώμους. Πάμε για 30. Έχουμε ακόμα 20 δευτερόλεπτα. 10. 5. 3. 2, 1, πάμε. Προσοχή στη λεκάνη να μην φεύγει ψηλά. 11, 12, σφιχτός ο κορμός σας. 16,
21, 26, άλλα 4. Τέλεια. Επόμενη είναι pike push-ups. 5 push-ups για τους ώμους. 12, 11, 10. Πείτε νερό αν θέλετε. Μπαίνουμε πολύ σύντομα. 5, 3, 2, 1. Κοιτάξτε, ωραία στάση, ανοιχτές παλάμες και φύγαμε. 1, 2, 3, 4, 5. Επόμενη, κριτικές προβολές. 14 επαναληψούλες. Μια χαρά θα μας βγει. Μπορεί να αισθάνεστε έτσι ότι έχουν ανέβει λίγο οι παλμοί. Λογικό, γυμναζόμαστε. Δεν είμαστε ακόμα στη μέση του EMOM, οπότε δεν θέλουμε να έχει κουράσει πάρα πολύ. Και σκεφτείτε ότι αν τώρα αισθάνεστε πολύ κουρασμένοι ή πολύ γαλακτωμένοι ή η παλμή σας είναι τόσο υψηλή που δεν μπορείτε να διατηρήσετε μια συζήτηση, πάει να πει ότι έχουμε επιλέξει πολλές επαναλήψεις ή έχουμε ανεβάσει πολύ το επίπεδο δυσκολίας. Κάνουμε regression. 3, 2, 1, πάμε. 2, 3, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Είμαστε στη μέση του EMOM. Επόμενη, wall climb. Στάση στον τοίχο. Θυμίζω, αν σας είναι δύσκολο, μπείτε εδώ. Κάντε στάση εδώ. Αν κάποιοι ξέρετε κατακόρυφο ελεύθερο, μπορούμε να πάμε να κλωτσίσουμε και να μείνουμε 15 δευτερόλεπτα σε κατακόρυφο handstand ελεύθερο. Η πιο απλή, όχι πιο απλή βασικά, η πιο ok λύση είναι να μην φοβηθούμε, να μπούμε στον τοίχο και να κρατήσουμε. 7, 6, 3, 2, 1 και κρατάμε. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Τέλεια. Επόμενη είναι wall sit, στάση στον τοίχο. 20 δευτερόλεπτα νομίζω, ναι, 20 ήταν. Παρθενιάσες. Δέκα. 3, 2, 1, πάμε. Πέντε, 2, 1. Σούπερ. Επόμενη είναι τα pike lifts, σηκώματα. 10, 10, 10, 9, 4, 3, 2, 1, πάμε. Ψηλά θώρακα, έξω στήθος.
Επόμενη, sit-ups. Κοιλιακή. 10 κάναμε και εδώ νομίζω. Και έχουμε ακόμα 25 δευτερόλεπτα. Το 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε! Ανεβαίνετε καλά επάνω. 6, 7, 8, 9, 10. Και η τελευταία, τα αγαπημένα μας burpees. 6, να μείνουμε σταθεροί. 30 δευτερόλεπτα ακόμα διάλειμμα. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Τέσσερα. 6. Τέλος δεύτερου γύρου. Κάτι το οποίο δεν σας ανέφερα είναι ότι ο καθένας τις επαναλήψεις που έχει ορίσει για τον εαυτό του μπορεί να τις εκτελέσει μέσα σε 1 λεπτό. Αυτό σημαίνει ότι αν εγώ στα 3 burpees ήμουνα πάρα πολύ κουρασμένος και έπαιρνα διάλειμμα και τις τελείωνα εντός του λεπτού όμως, στα 55 δευτερόλεπτα ήμουνα πολύ ok. Αλλιώς θα έπρεπε να μπω κατευθείαν στην επόμενη άσκηση. 10. Ξεκινάμε από την αρχή. Τελευταίος κύκλος. Jump squat. 3, 2, 1. Φύγαμε. 12. Ψηλό άλμα, χαμηλό κάθισμα. 6, 7, 8, 9, 11, 12. Επόμενη push-ups. 8. 10. Θα κάνουμε 10. Δεκαπέντε δευτερόλεπτα. 10. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Ναι. 10. Προσοχή, μην χαλάτε το φόρμ σας. Να είστε ολόσωστοι. Επόμενη, shoulder tap, 30. Δώδεκα, 11, 10. 5, 4, 3, 2, 1. Ωραίες λεκάνες, ωραίος κορμός, όχι λεκάνη πάνω ή χαμηλά. Σωστά να είναι η λεκάνη σας.
20. 28. 30. Επόμενη πάει push-ups. 5. 10 δευτερόλεπτα. 5 πάει push-ups. 4. Ωραία στάση, τεντωμένα πόδια, χέρια. Μην βλέπω τα ποδαράκια σας εδώ. 2, 3, 4, 5. Επόμενη, εκρηκτικές προβολές. 14. Και αυτήν την άσκηση εδώ μεταξύ αγαπάμε να την μισούμε. Μπορεί να γίνει πολύ δύσκολη αν προσθέσουμε κιλά ή αν ανεβάσουμε τις επαναλήψεις, γιατί θα μας ανεβάσει τους παλμούς, θα χρειαστούμε ανάσα, θα κάνουμε τα ποδαράκια μας. Φοβερή άσκηση παρόλο. Δέκα. 4, 3, 2, 1. 3, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Good. Επόμενη στάση στον τοίχο, wall climb. Θα μετρήσουμε στο 15 ανάποδα. Θα κρατάω εγώ χρόνο για εσάς. Αν σας είναι πολύ εύκολο, απλά καθίστε λίγο παραπάνω. 20. 10. Ώμοι δίπλα στα αυτιά. Τεντώνουμε το ένα ποδαράκι. Τεντώνουμε και το δεύτερο. Και πάμε. Πέντε, 4, 3, 2, 1. Τέλεια. Επόμενη, wall sit 20 δευτερολέπτων. Στάση στον τοίχο. Αν σας έχει γίνει εύκολο, τελειώνουμε τώρα, οπότε μπορούμε να πουσάρουμε λίγο παραπάνω. Ιδανικά όμως θα έπρεπε από την αρχή να έχουμε κρατήσει σταθερά τις επαναλήψεις και τα δευτερόλεπτα. Αν είναι πολύ εύκολο και όλες σας έχουν βγει πολύ εύκολο, κάντε μία αύξηση. Από τα 20 λέμε π.χ. πηγαίνετε στα 30. 5, 3, 2, 1. Πάμε. Πέντε, γίνεται λίγο, 3, 2, 1. Yes. Επόμενη, 10 pike lifts, σηκώματα. Ωραίες μυθούλες, μην ξεχνάτε, ωραία γονατάκια τεντωμένα. Μπορεί να μας κάνει μια μικρή κράμπα εδώ, δεν είναι κάτι. Τεινάζουμε, ξαναμπαίνουμε. 10. 5, 4, 3, 2, 1. 2, 4, 8, 10. Τέλεια. Sit-ups και burpees. Μια χαρά. Τελειώσαμε.
10 sit-ups. 12, 11, 10. 10 sit-ups έχουμε ορίσει. 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. Οκτώ, 9, 10. 40 δευτερόλεπτα διάλειμμα, 6 burpees και that's it. Έχουμε κινηθεί 30 λεπτάκια. Έχουμε κάνει μια ωραία προπολησούλα, ευχάριστη, δεν βαρεθήκαμε. Έπρεπε συνέχεια να έχουμε το νου μας στο χρόνο, γιατί μας κυνηγάει ο χρόνος όταν κάνουμε EMOM. Ολοκληρωμένη θα έλεγε κάποιος, για μια προπόνηση χωρίς εξοπλισμό, που θέλουμε απλά έτσι λίγο να κινηθούμε, να μην ξεχάσει το σώμα μας. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 6 burpees και τέλος. 1, 2, 3, 5, 6. Αυτό ήταν λοιπόν. Τελειώσαμε. Πολύ γρήγορη προπόνηση. Πιείτε λίγο νεράκι. Ελπίζω να σας άρεσε, να την κάνατε, να ορίσετε τις επαναλήψεις τόσο ώστε να δυσκόλεψε λίγο. Αλλιώς, την επόμενη φορά που θα την κάνετε, μπορείτε να σημειώσετε σε ένα χαρτί γιατί νούμερα πήγατε και την επόμενη φορά να κάνετε μία μικρή αύξηση. Όχι σε όλα, στα μισά, σε μία, σε δύο, έστω και σε μία να ανεβάσουμε μία επανάληψη, έχουμε πρόοδο. Αυτά.